τις ειλικρινείς με ευχαριστίες στον αγαπητό μου φίλο Πρωθυπουργό Πίπη Νετανιάχου για την θερμή φιλοξενία στην Ιερουσαλήμ. Dear friend Bibi, dear friend Alexis, ladies and gentlemen, allow me to first of all express my sincere gratitude to my dear friend, the Prime Minister of the State of Israel, Mr. Benjamin Netanyahu, for his warm hospitality to Jerusalem. Η συνεργασία μας, όπως είναι γνωστό, υπερβαίνει των όποιων πολιτικών διακηρύξεων. Τον περασμένο Ιούνιο, Ισραηλινοί και Έλληνες πυροσβέστες βρίσκονταν στην Κύπρο, συμβάλλοντας καθοριστικά στην αντιμετώπιση των πυρκαγιών στην ορεινή περιοχή της Σολέας. Μόλις πριν 2 εβδομάδες, Κύπροι και Έλληνες πυροσβέστες βρίσκονταν ακριβώς εδώ, μαζί με τους Ισραηλινούς συναδέλφους τους, αγωνιζόμενοι μαζί πάνω από τους λόφους της Ιερουσαλήμ για την κατάσβεση των πυρκαγιών που έπληξαν το Ισραήλ. Our cooperation, as is already known, goes beyond any political declarations. Last June, Israeli and Greek firefighters were in Cyprus, contributing decisively to dealing with the fires in the northern region of Salea. A couple of weeks ago, Cypriot and Greek firefighters were just here and fought together with their Israeli colleagues to extinguish the fires devastating Israel. Αυτά τα δύο παραδείγματα αποτελούν ξεκάθαρη ένδειξη, και όχι μόνο βέβαιος αυτά, αλλά αυτά και μόνο αποδεικνύουν την αποτελεσματική συνεργασία μεταξύ των τριών χωρών. Those two examples, and not only those two examples, but primarily those two examples, constitute a clear indication of the effective cooperation between the three countries. Με την κοινή μας διακήρυξη στέλνουμε ένα καθαρό και στεναρό αλλά και καθαρό μήνυμα για το γεγονός ότι η Κύπρος, το Ισραήλ και η Ελλάδα στέκονται μαζί στην αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών καθώς και άλλων προκλήσεων που αφορούν την αντιμετώπιση εκτάκτων καταστάσεων. With our common action, we send a clear and loud message that Cyprus, Israel and Greece stand side by side in facing calamities as well as other challenges and emergencies. Σε αυτό το σημείο επιτρέψτε μου να κάνω ιδιαίτερη αναφορά στην πρόταση εισήγηση του φίλου Πρωθυπουργού Πίπη Νετανιάχου για τη συγκρότηση μιας πολυεθνικής περιφερειακής δύναμης για την αντιμετώπιση καταστροφών, φυσικών καταστροφών και όχι μόνο. Allow me at this point to underline the proposal of a dear friend, the Prime Minister of the State of Israel, Mr. Benjamin Netanyahu, about the creation of a regional multitask force. Φίλες και φίλοι, είμαι πεπισμένος ότι η τριμερή συνεργασία μεταξύ των χωρών μας ενέχει μεγίστη στρατηγική αξία για την ευρύτερη περιοχή. Η υιοθέτηση της διακήρυξης της Ιερουσαλήμ που θα ακολουθήσει αποδεικνύει πέραν πάσης αμφιβολίας την πολυεπίπεδη τριμερή εταιρική σχέση, η οποία έχει ως στόχο και όραμα την ενίσχυση της ασφάλειας, της ειρήνης, της σταθερότητας και της ευημερίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Dear friends, I'm convinced that the tripartite cooperation between our countries is of the utmost strategic importance in the broader region. The adoption of the Declaration of Jerusalem, which will follow, proves beyond any doubt the multifaceted trilateral partnership relationship which aims at enhancing security, peace, stability and prosperity in the Eastern Mediterranean. Θεωρώ εξόχως σημαντικό ότι σήμερα διευρύνουμε τον διάλογο μας και θεσμοθετούμε περαιτέρω την συνεργασία μας στους βασικούς τομείς της ενέργειας, της καταπολέμησης της τρομοκρατίας, του τουρισμού, της υγείας, της έρευνας και ανάπτυξης, αλλά και στον κρίσιμο τομέα της έρευνας και καινοτομίας.
I consider the fact that today we lay the foundations to broaden our dialogue and to further legislate our cooperation in the field of the important field of energy, the fight against tourism, health, research and development, but also in the critical field of research and rescue of overriding importance. Παράλληλα, τα θέματα περιβάλλοντος αποτελούν τομείς ιδιαίτερης σημασίας, στους οποίους πετύχαμε να καθοριστούν συγκεκριμένες δράσεις στους τομείς της διαχείρισης υδάτων, στην κλιματική αλλαγή, στην καταπολέμηση της θαλάσσιας ρύπανσης, καθώς και σε σωρία αγροτικών τομέα. Environmental issues at the same time constitute fields of paramount importance in which we achieved through synergies to establish concrete actions in the field of water resources management, climatic change, fighting against marine pollution, as well as in the agricultural sector. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής γιατί σήμερα έχουμε υπογράψει το Τριμερές Μνημόνιο Συνεργασίας στην έρευνα, ανάπτυξη και τεχνολογία με στόχο την διεύρυνση των κοινών δράσεων σε έργα έρευνας και καινοτομίας. Μια εξέλιξη που πραγματικά αποτελεί μια εξαιρετική επένδυση για τις μελλοντικές γενιές και των τριών χωρών. I'm particularly happy today for we have signed the tripartite memorandum of understanding for research, development and technology, aiming at broadening our common actions in projects of research and innovation, a development which represents a pivotal investment for the future generations of our three countries. Όπως είναι γνωστό, ο τομέας της ενέργειας αποτελεί βασικό πυλώνα της τριμερούς συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας, Κύπρου και Ισραήλ. As is already known, the sector of energy constitutes a main pillar in the tripartite cooperation between Cyprus, Greece and Israel. Σαν αποτέλεσμα και συνέχεια της συνάντησης των τριών υπουργών ενέργειας νωρίτερα αυτό το χρόνο, καθώς και του εξέλιξη στρατηγικού ενεργειακού διαλόγου, σήμερα επαναβεβαιώσαμε ότι η ανακάλυψη σημαντικών ποσοτήτων υδρογονανθράκων στην Ανατολική Μεσόγειο μπορεί και πρέπει να αποτελέσει καταλύτη για την ανάπτυξη περιφερειακών συνεργασιών, συμβάλλοντας με αυτόν τον τρόπο στην σταθερότητα και την ευημερία της περιοχής. Following the meeting of ministers of energy earlier this year and taking into account the ongoing strategic energy dialogue, we reaffirmed today that the discovery of significant quantities of hydrocarbons in the Eastern Mediterranean can and should constitute a catalyst for the development of regional synergies, thus contributing to the stability and the prosperity of the region. Κατά τη διάρκεια των συναντήσεων που προηγήθηκαν, αποδώσαμε έμφαση στην στρατηγική σημασία έργων κοινής ωφελίας, όπως το έργο μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας Eurasia Interconnector και ο αγωγός EastMed, και τα δύο έργα τα οποία είναι ιδιαίτερης αξίας στην επίτευξη των στόχων για διαφοροποίηση της ενέργειας και της ενεργειακής ασφάλειας στην Ευρώπη. During our previous meeting, we placed particular emphasis in common interest projects of strategic importance, such as the project for the transportation of electricity, the Eurasia Interconnector, and the EastMed pipeline. Both projects are of utmost importance in achieving energy targets and energy safety and security in Europe. Κατά την διάρκεια της διμερούς συνάντησής μου με τον φίλο Πρωθυπουργό Πίπη, είχα την ευκαιρία να τον ενημερώσω για τις τελευταίες εξελίξεις στο Κυπριακό και να εκφράσω την ιδιαίτερη ικανοποίησή μου για την στήριξη που προσφέρει το κράτος του Ισραήλ στις προσπάθειες μας για επίτευξη συνολικής και βιώσιμης λύσης στο κυπριακό πρόβλημα, βασισμένης πάντα στα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, του Συμβουλίου Ασφαλείας, καθώς επίσης και στις αρχές και αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
During my meeting with my friend, the Prime Minister Benjamin Netanyahu, I had the opportunity to inform him, to update him on the latest developments in Cyprus and to express my satisfaction for the support the State of Israel offers to Cyprus, for Cyprus to achieve a total and viable solution for the Cyprus problem, pursuant to the UN Security Council resolutions, as well as to the principles and values of the European Union. Επιδιώκουμε μια λύση η οποία θα επανενώνει τη χώρα μας, θα αποκαθιστά και θα σέβεται πλήρως τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις βασικές ελευθερίες όλων των νομίμων κατοίκων της Κύπρου, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, και θα τερματίζει όχι μόνο την στρατιωτική κατοχή, αλλά και την εξάλειψη κάθε εγγύησης ή επεμβατικών δικαιωμάτων της όποιας τρίτης χώρας. We wish to achieve a solution that will reunite our country and that will restore and fully respect human rights and the basic liberties of all legal residents in Cyprus. A solution that will end the military occupation on the island and that will also eliminate any act of intervention in our island. Ταυτόχρονα δράτω με τις ευκαιρίες να τονίσω τη σημασία της δημιουργίας ενός επικοδομητικού κλίματος που θα επιτρέψει την επανέναρξη των διαπραγματεύσεων στην ειρηνευτική διαδικασία της Μέσης Ανατολής, με στόχο την επίτευξη μιας βιώσιμης αλλά και δίκαιης λύσης, η οποία πρωτίστως θα αναγνωρίζει αλλά και θα διασφαλίζει την ασφάλεια του κράτους του Ισραήλ, ενώ την ίδια στιγμή θα προβλέπει την δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους. At the same time, ladies and gentlemen, I take this opportunity to underline the importance of the creation of a productive climate that will allow the resumption of negotiations in the peacekeeping operation procedure in the Middle East, aiming at achieving a viable and just solution that will recognize and guarantee the security of the State of Israel, while at the same time will envisage the creation of a Palestinian state. Επιτρέψτε μου να επισημάνω ακόμα κάτι. Αυτό που κατά την διάρκεια των διαβουλεύσεων μας με τον φίλο Πρωθυπουργό Μπίπι Νετανιάχου υπογραμμίσαμε, την δέσμευση μας δηλαδή ότι σαν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε για την ενδυνάμωση των διμερών σχέσεων Ισραήλ και Ευρωπαϊκής Ένωσης με ένα επικοδομητικό τρόπο που θα αντανακλά αλλά και θα αναγνωρίζει την κεφαλαιώδη σημασία αυτής της σχέσης, δηλαδή Ευρώπης-Ισραήλ. Λοιπόν, αυτές ήταν οι δηλώσεις του Προέδρου της Δημοκρατίας. Πάμε όμως στο Δημήτρη